Όχι ρε φίλε, ήταν ανάγκη. Ω γαμώτο. Όλα καλά, καλό ταξίδι, καλό ταξίδι. Δεν θα μου κάνετε σωματικό έλεγχο? Όχι, σου έχω εμπιστοσύνη, δεν χρειάζεται. Φύγε. Φύγε να προλάβεις το αεροπλάνο και κάτσε πίσω να φύγει με τη μία. Φύγε. Μα χτύπησα. 3 πιτόγερα πριν έρθεις, Μπαμ, κάνει από μακριά. Καλή χώνεψη. Έλα, όπως είσαι. Χτύπησα στο μηχάνημα. Ας πρόσεχες. Έχει φωσφοριζιά ταινία, δεν την είδες? Έκανε μπιπ. Α, είναι η μάρκα του μηχανήματος τέτοια. Είναι κογιότ. Προφανώς. Έχω κάτι μεταλλικό επάνω μου. Η χρυσή σου καρδιά θα είναι. Έλα, φύγε, σου λέω, φύγε. Καλά, εσύ χάνεις. Ενώ εσύ τα έχεις 400.